Αυτό το λευκό αδερφάτο επιτίθεται εναντίον των γαλάζιων οπαδών του τριγραμμάτου, και αυτήν ακριβώς την επίθεση την οποία έχουν αυτοί εναντίον των Ορθοδόξων θα την αναγνώσουμε και να δώσετε προσοχή. Είναι φοβερό το κείμενο και συγκλονίζει τον ακροατή. Συνελθόντες, λέγει, αυτήν την νύχτα της πρώτης του έτους του Χείρου, υπό τη σκιάν του υπερτάτου άρχοντος μας, μέσα στην Ιεράν Πυραμίδαν, εμείς οι 300 εγκρίνομαι την συνέχεια της πορείας του αγώνος μας κατά του καταραμένου πύρινου τριγράμματου, ο οποίος συνεχίζει να μας κατακαίει με τους οπαδούς του. Αυτήν τη λέξη κατακαίει, όσοι παρακολουθήσατε που παρακαλούμε το Θεό μας για τα παιδιά μας τα άρρωστα, αυτήν τη φράση την αναφέρει πέρα για πέρα ο διάβολος. Με καίεις, λέγει, με καίεις. Όλη αυτήν τη φράση αναφέρει αυτός ο κακούργος. Και εδώ αυτοί φέρουν ακριβώς την αποκάλυψη ότι ο τριγράμματος τους κατακαίει. Τριγράμματος είναι ερμηνεία, Πατήρ, Υιός και Άγιον Πνεύμα, ή ο ον, ο μικρό, ο μέγα και νη. Ο ον και ο ειν, αυτό το οποίο είπεν εις τον Μωυσήν ο Θεός από μέσα από την κιωμένη βάτων. Όταν είπεν ο Μωυσής ποιος είσαι, του απήντησε ο Θεός ο ον και ο ειν, ο υπάρχον και αυτός που υπήρχε, αυτός που υπάρχει τώρα και αυτός που υπήρχε από αρχής, από καταβολής κόσμου. Τριγράμματος λοιπόν, όπως και κατά το παρελθόν τα κύρια όπλα μας θα είναι κατά των διπόδων, δίποδα ονομάζουν τους οπαδούς του Χριστού. Δεν ενδιαφέρονται δια άλλων κανέναν, είμαι μόνον δια τους οπαδούς του Χριστού, δια τους χριστιανούς. Δίψα, πείνα, τρομερή διαφθορά, εκφυλισμός, πόλεμοι συνεχείς, ασθένειες ακατανίκητες, η υποδούλωση δια της διαβρώσεως όλων των θρησκειών, οι οποίες αναγνωρίζουν ως αρχηγόν τους των τριγράμματων των Χριστών. Όσοι έχουν οπαδών των αρχηγών των Χριστών, όλοι αυτοί πρέπει να εξαφανιστούν. Δια την επιτυχία όμως των δύο πρώτων χρειάζεται απαραίτητος η καταστροφή διαπυρός όλων των δασών και φυτών. Θα προσέξουμε ιδιαιτέρως την αρχήν αυτών των σαμπαλιστών, της σαμπάλα της πυραμίδος αυτής του Θιβέτ, οι οποίοι έχουν και την δίψαν τους εναντίον των Ορθοδόξων, εναντίον των πιστών του Χριστού. Όλα τα φυτά, λέγει, και όλα τα δάση πρέπει να τα κάψουμε, πρέπει να κατακαούν πάνω στην γη. Μέχρι της ευθυγραμμίσεως των 4 περιπλανωμένων αστέρων όλοι οι ωκεανοί θα πρέπει να μεταβληθούν σε μαύρο βούρκον. Βλέπετε, είναι κάτι το οποίο συγκλονίζει, είναι πραγματικότητες αυτές. Αυτή η αποκάλυψη, αυτός ο όρκος τον οποίον κάνουν, τον ευρήκαν από μέσα σε αυτή την επιτροπή, από μέσα σε αυτό το αδελφάτο, από μέσα σε αυτό το λευκό αδελφάτο. Δηλαδή δεν το επιάσαν στην τύχη και το εφέραν και το έβαλαν μέσα σε δημοσιεύσεις και βιβλία, αλλά είναι πραγματικότης και βλέπουμε ότι τούτα γίνονται. Όλα τα ζώντα εντός του ωκεανού
να εξέλθουν στην ξηράν δια να τραφούν με σάρκες διπόδων. Είναι κάτι το οποίο αναφέρεται και στην Αποκάλυψη, ότι η θάλασσα θα δώσει, λέγει, τρομερές καταστροφές στον κόσμο. Η πρώτη μας φροντίδα τώρα πρέπει να δημιουργήσουμε αλληλοσπαραγμόν, αλληλοσφαγήν, όχι μόνο μεταξύ των τριών κυρίων ομάδων, των προσκυνούν των καταραμένων, κατακαίοντα εμάς τριγράμματος, αλλά και εντός εκάστης εξ αυτών δια της διαβρώσεως των ιερέων αυτών. Βλέπετε ότι χτυπούν το κέντρο, πατάξω τον ποιμένα και διασκορπιστήσονται τα πρόβατα. Όταν φύγει ο ποιμένας, αδελφοί μου, τότε ποιος θα μείνει και ποιος θα οδηγεί τα πρόβατα του Χριστού εις νομάς σωτηρίας. Οι μέχρι σε αυτή τη νύχτα συνεργαστέντες μαζί μας και προσκυνήσαντες τον ανώτατον άρχοντά μας δίποδα, μας είναι πλέον εντελώς περιτά, όπως και οι δημιουργηθήσεις υπ' αυτών ομάδες θρησκείες. Ας απαλλαγούμε λοιπόν από αυτούς το ταχύτερο. Όλα τα δίποδα, ονομάζουν τους οπαδούς του Χριστού μας δίποδα, ή και ορνηθοτροφίων. Βλέπετε, παρουσιάζουν την ανθρωπότητα ως ορνηθοτροφίων. Όλα τα δίποδα τα οποία δημιούργησε ο καταραμένος και ονειμάς τριγράμματος πρέπει να εκλείψουν εν μέσω αναθυμιάσεων των φυτών της ειδονής του θανάτου. Τι είναι αυτό? Τα ναρκωτικά. Πρέπει όλοι να εξαφανιστούν, λέγει, μέσα σε αυτό το φυτό πρέπει να τους εξαφανίσουμε. Και βλέπετε πόσα παιδιά δεν φεύγουν καθεκάστην ημέρα. Και του βορβόρου των νεκρών ωκεανών, του νεκρού αστέρος. Αυτά τα ψάρια τα οποία τρώγουμε, αυτά έχουν σκοπό να τα δηλητηριάσουν με τα ειδικά του σχέδια, ούτως ώστε όταν τρώγεις από αυτά τα ψάρια να δηλητηριάζεσαι και να πεθαίνεις. Εποδός της όλης αυτής συμφωνίας και όρκου τον οποίον έκανα, κατάρα και μίσος, κατάρα και μίσος, κατάρα και μίσος, και το επαναλαμβάνουν 3 φορές. Κατάρα και μίσος τον γέοντα εμάς τριγράμματον και όλα τα δίποτα τέκνα του. Αυτή είναι η κατάσταση, αδερφοί μου, την οποία εφαρμόζει ο εχθρός του Χριστού, Αντίχριστος, εναντίον των παιδιών του Θεού. Από όλες αυτές τις περιπτώσεις τώρα εισερχόμεθα εις μίαν άλλη εικόνα, η οποία έχει δώσει και την παρουσία της. Αυτοί οι 300 της Σαμπάλα, του Λευκού αδελφάτου, είναι αυτά τα οποία είπαν. Και πρώτα την δίψαν, δηλητηρίασαν τα νερά, δηλητηριασμένα νερά. Πίνουμε αυτή τη στιγμή νερά με φάρμακα. Μα όποιος πίνει τα φάρμακα φαρμακώνεται. Ένας άρρωστος όταν συνεχώς πίνει φάρμακα και δεν έρχεται στην υγεία του, το τέλος θα είναι ο θάνατος. Και αυτά τα φάρμακα τα βλέπουμε και δεν είναι μόνο στο νερό, είναι και στα τρόφιμα. Δεν είναι μόνο στα τρόφιμα, αλλά θα σας πάρω και εις μίαν εικόνα για να δείτε το τι έθεσεν εις εφαρμογή ο Αντίχριστος. Θυμηθείτε πως έπλαιναν τα ρούχα οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας με εκείνο το νερό με τη στάχτη και τα έκαναν ολοκάθαρα. Έφυγαν εκείνη η εποχή και ήρθαν και εφεύραν αυτά τα σαπούνια, τις σκόνες. Όλα αυτά είναι δηλητήρια, αλλεργίες, δηλητήρια. Τα φοράς τώρα αυτά, τα πλένεις με αυτά και τα φορείς μετά. Όταν τα φορέσεις όμως, ύστερα από λίγο καιρό έχεις αρρώσκες και οι αρρώσκες διαρωτάς από πού έρχονται. Έπλαιναν στα χέρια τους
οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας και οι μητέρες μας. Τώρα υπάρχουν αυτά τα πλυντήρια τα οποία πλένουν με αυτά τα σαπούνια και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε. Είναι μία εικόνα μικρή από όσα έχω αναφέρει προηγουμένως. Ποιος μπορεί να αμφιβάλλει περί της απειλής η οποία ήδη έφτασε και στη χώρα μας όταν η ανατολική γείτον χώρα, οι Τούρκοι, απειλούν να σταματήσουν τον ρουν του Τίγρη και του Εφράτη για να αποξηράνουν την Συρία και την Περσία για άλλες χώρες. Αυτά τα αναφέρει η Αποκάλυψη. Θα ξηρανθούν, λέγει, ο ποταμός ο Εφράτης θα ξηρανθεί, διότι ήρθαν οι Τούρκοι τώρα και έκοψαν αυτόν τον ποταμόν και είναι έτοιμοι να συγκρουστούν με τους Πέρσες και να συγκρουστούν με τους Συρίους, διότι ο ποταμός αυτός πότιζε όλες αυτές τις χώρες. Εκατομμύρια ανθρώπων διψούν στην Αφρική και άλλα σημεία της γης, δεν υπάρχει πουθενά. Ένα δεύτερο σημείο είναι η πείνα. Το καλύτερο παράδειγμα είναι η σημερινή Ρωσία. Αυτή, αδερφοί μου, πρώτου κομμουνιστικού καθεστώτος ήταν ο σιτοβολών της ανθρωπότητος. Η Ρωσία αυτή έτρεφε την Αμερική με το σιτάρι. Και έρχεται σήμερα αυτός ο τόπος ο οποίος εχόρτενε την ανθρωπότητα να πεινούν και να αποθνίσκουν από την πείνα. Καταστρέφεται κάθε χρόνο στην Ρωσία πλούσια εισοδεία σιτηρών, διότι δεν πραγματοποιείται η έγκαιρος συγκομιδή της, ενώ στην ίδια τη Μόσχα χιλιάδες νεαρών γυναικών εκδίδονται στους ξένους εν κυριολεξία για έναν πιάτο φαγητό. Δώστε μια ματιά στην Ελλάδα. Τεράστιες ποσότητες παραγωγής καταστρέφονται στις χωματερές σε μικρά απόσταση από την γειτονική Αλβανία, που απελπισμένος αυτός ο λαός φεύγει μέσα στα όρη και στα ταλαιπωρίες για να έρθει στην Ελλάδα για να ζήσει, που δεν έχουν να φάνε. Και εμείς τα έχουμε και τα πετάμε, αδερφοί μου. Διαφθορά. Πρώτη και καλύτερη στο θέμα τούτο η Αμερική. 26 εκατομμύρια ομοφυλόφιλοι στην Αμερική, οι οποίοι είναι η πλέον πολιτική δύναμη με εκατομμύρια επισήμων βιασμών κατ' έτος μικρών παιδιών, με διαβρωμένων των λευκών οίκων ανοχής, την κυβέρνηση της, τας ενόπλους δυνάμεις και των κλήρων όλων των δογμάτων. Από ομοφυλοφίλους. Μην ξεχνάτε ότι και στην Ελλάδα πάνω σε έναν υπουργείο υπήρχε ένας ο οποίος δήλωσε είμαι ομοφυλόφιλος, το είπε και το όνομά του, ονοήτο, δεν θα αναφέρω εγώ τίποτε. Όσοι εδώ φτάνει, εκείνος που τα πιάνει τα πιάνει, εκείνος που δεν τα πιάνει δικαίωμά του. Αυτά τα οποία βλέπουμε εις άλλα κράτη ήρθαν και στην Ελλάδα. Το λοιπόν, προχωρούμε. Έως φοριστές και πόρνοι άδικα προσπαθούν να φέρει στην ευθείαν οδόν ο σημερινός πρόεδρος της Αμερικής, ο οποίος προχθές, όσοι επρόσεξαν, είχε μίαν υπουργόν υγείας η οποία έβγαλε από το στόμα της την κόλαση, και αυτός ευτυχώς την εξαπέστειλε στο σπίτι της, διότι λέγει δεν υπάρχουν περιορισμοί σε αυτό το θέμα να επιτίθεσαι από την κυβέρνηση και να διδάσκεις αυτά τα πράγματα. Πλην όμως, αδερφοί μου, επειδή μας έκλεισε η ώρα, θα σταματήσουμε ενός εδώ και θα μείνουμε για να αναφερθούμε επιγραμματικώς για τους πολέμους οι οποίοι γίνονται, για τις ασθένειες τις ανίατες, για την διάβρωση των θρησκειών οι οποίες έχουν γίνει, και έως εδώ θα κλείσουμε και τούτο το κήρυγμά μας
όσον αφορά τον ερχομό του Αντιχρίστου, διότι